Πω, τι έφτιαξα πάλι. Cheesecake με μαρμελάδα φραγκόσικο. Ή παπουτσόσικο, όπως το λέμε εμείς στην Κύπρο. Βάζετε μπισκότα στη βάση. Τα πιέζετε να στερεωθούν. Βάζετε μείγμα cheesecake από πάνω. Το ισιώνετε με μία σπάτουλα. Βάζετε μαρμελάδα φραγκόσικο από πάνω. Εν τω μεταξύ τη μαρμελάδα την έφτιαξα μόνη μου. Απλώνετε ομοιόμορφα και βάζετε στο ψυγείο. Ξεφορμάρετε. Έτοιμο. Μην μου πείτε ότι δεν θα το φτιάξετε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.